Χαίρετε! Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για το ενδιαφέρον που δείξατε στο κανάλι μου τόσο άμεσα και με αφορμή αυτό θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αναφέρεται στα σχόλια. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για την επιλεκτική αλαλία. Κάντε like, follow και subscribe για να παρακολουθήσετε παρόμοιο τέτοιο περιεχόμενο. Επιλεκτική αλαλία ονομάστηκε από το Τράμερ το 1934 η συνεχής αποτυχία λεκτικής επικοινωνίας τουλάχιστον 6 μηνών ενός παιδιού σε καταστάσεις τις οποίες προσδοκούμε τη λεκτική επικοινωνία. Αυτό θα μπορούσε να αφορά το σχολείο, εξωσχολικές δραστηριότητες, αλλά και οποιαδήποτε δραστηριότητα ή επικοινωνία αφορά το παιδί και άτομα τα οποία δεν βρίσκονται μέσα στο στενό οικογενειακό κλειό. Όπως καταλαβαίνετε, η διαταραχή επιδρά αρνητικά στην επικοινωνία, στη σχολική απόδοση και στη δημιουργία σταθερών σχέσεων. Πώς δημιουργείται αυτή η διαταραχή? Συνήθως είναι ένας συνδυασμός νευροβιολογικών, γενετικών και περιβαλλοντολογικών παραγόντων. Αυτό πρακτικά θα πει ότι υπάρχει γενετική προδιάθεση στα άτομα που εκφράζουν αυτή τη διαταραχή. Συγκεκριμένα υπάρχει ένα γονίδιο, το CNTNAP2, το οποίο έχει βρεθεί στα άτομα με αλαλία, αλλά συγχρόνως παρατηρείται σε άτομα